καλωσορίσατε στην πρώτη εκδήλωση του φετινού κύκλου του προγράμματος Event Series του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Harvard. Ονομάζομαι Ευάγγελος Κατσαρέλης και είμαι ο μάνατζερ προγραμμάτων και εκδηλώσεων του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών του Harvard στην Ελλάδα. Εκ μέρους του κέντρου μας, εκ μέρους του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου του Κέντρου στην Ελλάδα, καθηγητή Ρίτσαρντ Μάρτιν, καθώς και εκ μέρους ολόκληρης της ομάδας μας, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας και τη διαδικτυακή συμμετοχή σας σε αυτή την εκδήλωση. Χαιρόμαστε ιδιαιτέρως που ο φετινός κύκλος εκδηλώσεων θα εγκαινιαστεί με την ομιλία του καθηγητή Θεόδωρου Παπαγγελή και με ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Είχαμε τη χαρά να φιλοξενήσουμε τον κύριο Παπαγγελή και στο παρελθόν, στο πλαίσιο του ίδιου προγράμματος, σε εκδήλωση που είχε γίνει το 2013, και θεωρούμε ότι είναι πολύ όμορφο που έχουμε την ευκαιρία να είναι πάλι μαζί μας μετά από τόσα χρόνια, αλλά με ένα άλλο θέμα αυτή τη φορά. Κύριε Παπαγγελή, σας ευχαριστούμε θερμά. Ο φετινός κύκλος του Event Series, λόγω των συνθηκών, ακολουθεί μια λίγο διαφορετική μορφή από αυτή που εφάρμοζε το πρόγραμμα εδώ και 13 χρόνια, με τις κατατόπου εκδηλώσεις. Στο εξής, όλες οι εκδηλώσεις μας θα αναμεταδίδονται ζωντανά από το κανάλι μας στο YouTube, κάτι που είχαμε προγραμματίσει να συμβεί άσχετα από το καθεστώς της πανδημίας, ενώ για όσο διάστημα οι συναθρήσεις με φυσική παρουσία δεν είναι εφικτές, οι εκδηλώσεις μας θα πραγματοποιούνται εξ ολοκλήρου διαδικτυακά, όπως δηλαδή σήμερα. Ελπίζουμε ότι οι τελευταίες εκδηλώσεις της φετινής σειράς, που είναι να γίνουν προς το καλοκαίρι, θα μπορέσουν να πραγματοποιηθούν στο κτίριό μας, στο Ναύπλιο, με παρουσία κοινού, και έτσι να απολαύσουμε τη ζεστασιά της εγκύτητας στην ανθρώπινη αλληλεπίδραση. Νομίζω ότι έχει γίνει σαφές λοιπόν πως η σημερινή εκδήλωση λαμβάνει χώρα σε δύο διαδικτυακές πλατφόρμες, σε αυτή του Zoom και σε αυτή του YouTube. Όσοι και όσες επιλέξατε να εγγραφείτε για να συνδεθείτε μέσω Zoom, που βλέπω αυτή τη στιγμή ότι είστε γύρω στα 80 άτομα, θα έχετε τη δυνατότητα στο τέλος να συνομιλήσετε απευθείας με τον ομιλητή για να του υποβάλλετε ερωτήσεις. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης βλέπω προσέρχονται και άλλα άτομα που έχουν εγγραφεί. Για εκείνους και εκείνες που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή από το YouTube, μπορείτε μετά την ομιλία να χρησιμοποιήσετε το chat που υπάρχει εκεί για να υποβάλλετε κάποιο ερώτημα, το οποίο έπειτα θα επιδιώξουμε να το εντάξουμε στη ροή της συζήτησης ανάλογα με τον διαθέσιμο χρόνο που θα υπάρχει. Σε κάθε περίπτωση μπορείτε να κρατήσετε τις ερωτήσεις σας για το τέλος και θα δοθούν στη συνέχεια οδηγίες για το πώς μπορείτε να τις υποβάλλετε. Χωρίς άλλες περιστροφές, καλώ την αγαπητή κυρία Αναστασία Ρασμία Πεπονή να πάρει τον λόγο για να μιλήσει για το γενικό πρόγραμμα και το θέμα της σειράς εκδηλώσεων Event Series 2021, μιας και πρόκειται για την πρώτη εκδήλωση του φετινού κύκλου, και επίσης για να παρουσιάσει τον απόψινό ομιλητή και το θέμα του. Η κυρία Πεπονή είναι καθηγήτρια κλασικών σπουδών στο Πανεπιστήμιο Stanford και επιστημονική συνεργάτηδα, associate, του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών του Harvard. Επίσης, διατελεί μέλος της Ακαδημαϊκής Επιτροπής που έχει συστήσει το κέντρο μας για τη σειρά εκδηλώσεων Event Series, στην οποία συμμετέχουν μαζί της η Άννα Σταυρακοπούλου, η Λουκία Θανασάκη, ο Ξενοφώτας Παπαρηγόπουλος, ο Χρήστος Γιαννόπουλος και ο υποφαινόμενος. Αγαπητή Νατάσα, ο λόγος είναι σε σένα. Καλησπέρα, Βαγγέλη. Καλησπέρα στον σημερινό μας ομιλητή, κύριο Θόδωρο Παπαγγελή. Και καλησπέρα σε όλους εσάς που παρακολουθείτε τη σημερινή εκδήλωση του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών, την πρώτη εκδήλωση αυτής της χρονιάς. Όπως ανέφερε ο κύριος Κατσαρέλης, σήμερα εκπροσωπώ την Εξαμελή Ακαδημαϊκή Επιτροπή, που σχεδιάζει και προγραμματίζει τον ετήσιο κύκλο ομιλιών του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών στην Ελλάδα. Φέτος έχουμε προγραμματίσει δύο παράλληλους θεματικούς κύκλους. Ο πρώτος θεματικός κύκλος είναι αφιερωμένος στην ευρύτερη περίοδο της Επανάστασης του 1821, σε αυτή την εξαιρετικά δυναμική και εμπνευσμένη στιγμή του ελληνισμού. Ο δεύτερος και μικρότερος κύκλος περιλαμβάνει ομιλίες γύρω από το θέμα της αισθητικής και της πολιτικής του περιβάλλοντος. Αυτές οι ομιλίες του δεύτερου κύκλου είχαν αρχικά προγραμματιστεί για την περισσινή χρονιά, αλλά όπως όλοι γνωρίζουμε, τα πράγματα πέρυσι εξελίχθηκαν απρόβλεπτα λόγω της επιδημίας. Συχνά όμως οι ακυρώσεις και οι αναβολές είναι ευεργετικές και να που μπορούμε σήμερα να χαρούμε έστω και εξ αποστάσεως την ομιλία του Θόδωρου Παπαγγελή, που δεν μπόρεσε να πραγματοποιηθεί πέρσι.
Ο Θόδωρος Παπαγγελής είναι βέβαια πολύ γνωστός για το έργο του εντός και εκτός Ελλάδος και οι συστάσεις περιτεύουν. Αλλά να θυμίσω πολύ σύντομα ότι από φέτος είναι ομότιμος καθηγητής της Λατινικής Φιλολογίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, αφού δίδαξε για 40 περίπου χρόνια στο τμήμα φιλολογίας εκεί, και βεβαίως συνεχίζει το έργο του στην Ακαδημία Αθηνών, όπου έχει εκλεγεί ως τακτικό μέλος από το 2013. Το πρώτο βιβλίο του για τον Ρωμαίο ελεγιακό ποιητή Προπέρτιο, Propertius, a Hellenistic Poet on Love and Death, που εκδόθηκε από το Cambridge University Press το 1987, είναι σταθμός στη μελέτη της λατινικής ποίησης και ανατυπώθηκε το 2009. Για να μην καταχραστώ τον χρόνο μας, δεν θα αναφερθώ αναλυτικά στο πλούσιο και σημαντικό έργο του έκτοτε, με πολυάριθμες μελέτες δημοσιευμένες στα ελληνικά και στα αγγλικά, βιβλία για την νεωτερική ποίηση στη Ρώμη και για την βουκολική ποίηση του Βυργιλίου και βεβαίως το μεταφραστικό του έργο. Οι μεταφράσεις του Οβιδίου και του Βυργιλίου είναι πολύτιμα δώρα του Θόδωρου στην ελληνική γλώσσα. Θα ήθελα όμως να αναφέρω επιγραμματικά δύο πράγματα που νομίζω ότι χαρακτηρίζουν την όλη παρουσία του Θόδωρου Παπαγγελή ως διανοητή. Το πρώτο είναι ότι ενώ το μεγαλύτερο μέρος του έργου του εστιάζεται στην λατινική ποίηση, τα δημοσιεύματά του βρίσκουν πάντα τρόπο να συνομιλήσουν, άλλοτε ευθέως και άλλοτε έμεσα, με τα πιο σημαντικά σύγχρονα ρεύματα στην περιοχή της λογοτεχνικής κριτικής και της θεωρίας. Το δεύτερο είναι η σχέση του με τη γλώσσα. Στα δοκίμια του, στα βιβλία του, στις μεταφράσεις του, η σχέση του Θόδωρου με τη γλώσσα είναι αισθαντική, θα έλεγα ερωτική. Με κάποιο τρόπο η γλώσσα του είναι ενσώματη, σφίζει από ζωή και ενέργεια. Και επειδή το θέμα του σήμερα είναι περιφύσεως, αξίζει νομίζω να θυμηθούμε ότι μία από τις πιο ενδιαφέρουσες στιγμές που ακούμε τον όρο φιλόλογος στα αρχαία ελληνικά κείμενα είναι στον πλατωνικό Φέδρο, όπου ο Σωκράτης στο ευάερο και ιδυλιακό τοπίο του ποταμού Ηλισσού, λίγο έξω από τα τείχη της Αθήνας, καθισμένος στο χορτάρι, κάτω από ένα ψηλό πλατάνι, παραδέχεται ότι είναι ακριβώς αυτό, φιλόλογος, δηλαδή εταίρος και εραστής του λόγου, και αρχίζει να μιλά. Ο λόγος λοιπόν τώρα στον Θόδωρο Παπαγγελή, ανυπομονούμε να τον ακούσουμε. Καλησπέρα λοιπόν σε όλες και σε όλους. Είχα την ευκαιρία προηγουμένως που είχα συνολικότερη θέαση να δω μερικούς πολύ αγαπητούς και αγαπητές φίλες, συναδέλφους. Απευθύνω λοιπόν από τώρα έναν πολύ θερμό χαιρετισμό. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πρώτα-πρώτα τον Βαγγέλη Κατσαρέλη για την αποτελεσματικότητα, την ταχύτητα και την ευγένεια της επικοινωνίας μας, καθώς ετοιμάζαμε αυτή την εκδήλωση. Τα πράγματα ήρθαν έτσι ώστε να ακούσω αμέσως μετά τον Βαγγέλη έναν υπερατλαντικό χαιρετισμό από την πολύ αγαπητή μου Νατάσα, η οποία υπήρξε αφηδής στην, πώς να το πω έτσι, στο ελόγιουμ το οποίο τελικά θέλησε να παρουσιάσει. Την ευχαριστώ εκ βάθους καρδίας. Ευχαριστώ και όλους αυτούς από το Κέντρο Σπουδών, οι οποίοι καθένας και καθεμιά με τον δικό του τρόπο προετοίμασαν αυτή την εκδήλωση.
Και αρχίζω. Στην αφετηρία των σκέψεων που θα αναπτύξω στην σημερινή μας συνάντηση, βρίσκεται ο κλασικός διεισμός φύσης και πολιτισμού, ο οποίος, όπως θα δούμε στη συνέχεια, τις περισσότερες φορές, σχεδόν πάντα θα έλεγα, παραπέμπει σε εκδοχές αντίθεσης και αντιπαλότητας. Αυτό είναι πολύ πιο σαφές μετά την ρομαντική πλημμυρίδα στα τέλη του 18ου, αρχές του 19ου αιώνα, αλλά σχήματα αυτής της αντιπαλότητας είναι σαφώς ορατά και σε πολύ προημότερες περιόδους. Θέλω να κάνω δύο προγραμματικές διευκρινήσεις. Το πρώτο που θέλω να διευκρινίσω είναι ότι πολλά, αν όχι τα περισσότερα από τα τεκμήρια αυτής της αντιπαλότητας, είναι προϊόν των αναπαραστάσεων και των ερμηνειών της φύσης στην τέχνη, τη λογοτεχνία, αλλά και στον φιλοσοφικό στοχασμό. Και κατά συνέπεια, ο περιφύσεως λόγος είναι διαμεσολαβημένος μέσα από τις εκάστοτε κυρίαρχες θρησκευτικές πεπιθήσεις, τα αξιακά συστήματα, επιστημονικές και επιστημολογικές εμφάσεις, οικονομικές θεωρήσεις, ακόμη και από το φύλο ή την εθνικότητα. Θέλω να πω ότι αν σε πρώτο χρόνο τίνουμε να σκεφτόμαστε τη φύση ως ένα εξωτερικό, αχρονικό, ανιστορικό και μη ανθρωπογενές δεδομένο, σε δεύτερο και τρίτο χρόνο διαπιστώνουμε ότι τίνουμε να βλέπουμε στη φύση ό,τι μας δίδαξαν να βλέπουμε και ότι η φύση διαθέτει ιστορία και ιστορικότητα, και είναι ακριβώς γι' αυτό το λόγο που ο Raymond Williams όχι μόνο θεωρούσε τον όρο φύση την πιο περίπλοκη ίσως λέξη της αγγλικής γλώσσας, θα μπορούσε να πει βέβαια οποιασδήποτε γλώσσα θα μπορούσαμε να πούμε, αλλά επεσήμανε ότι μια πλήρης ιστορία των χρήσεων του όρου φύση θα ήταν ταυτόχρονα η ιστορία ενός μεγάλου μέρους της ανθρώπινης σκέψης. Η δεύτερη διευκρίνηση μου αφορά την επιλογή μου να τοποθετήσω πλάι σε αυτήν την ιστορία την πραγματολογία του οικολογικού προβληματισμού, όπως τη γνωρίζουμε τις τελευταίες δεκαετίες. Και με αυτόν τον τρόπο μάλλον προκαταλαμβάνω ένα από τα συμπερασματικά στοιχεία της απόψινής ομιλίας, το οποίο είναι ότι τα τελευταία χρόνια, σε αντίθεση με ό,τι συνέβαινε στο παρελθόν, το κυρίαρχο μοτίβο στο περιφύσεως αφήγημα είναι πλέον η έγνοια και ο φόβος για όσα επιφυλάσσει το ανθρωπογενές σε βάρος του φυσικού. Η πρόσκληση για αυτή την ομιλία ήρθε καθώς εδώ και 4 χρόνια με απασχολεί ένα λατινικό φιλοσοφικό έπος του 1ου π.Χ. αιώνα που έχει ακριβώς τον τίτλο «Περιφύσεως». Το έγραψε ο Λουκρίτιος και είναι μια ποιητική μεταγραφή της ατομικής θεωρίας του Λεύκηπου, του Δημόκριτου και κυρίως του Επικούρου. Για τους ατομικούς, η φύση είναι ταυτισμένη με τις ελάχιστες μονάδες της ύλης, τα άτομα, οι συνδυασμοί των οποίων δημιουργούν τόσο τον συμπαντικό μακρόκοσμο όσο και τον ζωικό μικρόκοσμο, ενώ η διάλυση και απορρίθμιση των ατομικών συνδυασμών σημαίνουν οριστικό θάνατο για όλα τα υλικά σώματα της ψυχής συμπεριλαμβανομένης. Τα πάντα άτομα εισήν και εις άτομα απελεύσονται. Η φύση είναι υλιστική, μηχανιστική και δεν αποτελεί δημιούργημα καμιάς θεϊκής πρόνοιας. Η περιφύσεως θεωρία του ατομισμού ανάγεται στη ζώνη της λεγόμενης προσοκρατικής φιλοσοφίας και οι προσοκρατικοί φιλόσοφοι του 6ου και πρώιμου 5ου αιώνα, κυρίως οι Ίωνες, που ο Αριστοτέλης τους ονομάζει φυσιολόγους, στοχάζονται τη φύση στην έσχατη κοσμολογική της διάσταση, αναζητώντας την οντολογική αρχή και τους νόμους της. Δεν είναι όλοι οι προσοκρατικοί σκληροί ηλιστές.
Όλοι όμως θέλουν να αποσπάσουν τη φύση από τη δικαιοδοσία της μυθικής σκέψης, να εντοπίσουν τους εσωτερικούς της νόμους και να την κάνουν αντικείμενο ορθολογικής μελέτης. Στο πλαίσιο αυτό, νοιάζονται πολύ περισσότερο να δουν τον άνθρωπο ως μέρος της κοσμικής τάξης παρά ως παράγοντα εντάσεων και αντιθέσεων, σαν και αυτές που μπορεί να δηλώνει ή να συνδηλώνει η διάκριση φύσης πολιτισμού. Αλλά έτσι κι αλλιώς, τα χρησμόδια αποσπάσματα των φυσιολόγων της Ιωνίας μπορεί να ενθουσίαζαν τον Φρυδερίκο Νίτσε, αλλά δεν μας επιτρέπουν περαιτέρω εικασίες για το ζήτημα που μας απασχολεί. Όμως, τέτοιες εντάσεις ανάμεσα σε φύση και πολιτισμό δεν είναι αισθητές ούτε στη ζώνη της σοκρατικής φιλοσοφικής παράδοσης, που είναι προϊόν του πολιτικοκοινωνικού οικοσυστήματος της πόλης κράτους. Οι ιδανικές πολιτείες του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη δεν μοιάζει να ενδιαφέρονται ούτε για πάρκα αναψυχής στον αστικό ιστό, ούτε ακριβώς για φυσικές ευτοπίες εκτός των τυχών, η εξαίρεση είναι αυτή που ανέφερε προηγουμένως η Νατάσα, ούτε για τη σχέση του καλού και αγαθού Αθηναίου με τις εξοχές του Ημιτού και της Πεντέλης. Δεν περιμένεις φυσιολατρικό όμιλο σε ένα πόλισμα το πολύ 30.000 ανθρώπων, από όπου η Ήπεθρος απέχει 1-2 ώρες ποδαρόδρομο. Αλλά κάτι τέτοιο μάλλον θα περίμενε ο Αμερικανός οικοφιλόσοφος, ο George Sessions. Ο Σοκράτης λέει, που μόνο κατ' εξαίρεση άφηνε την αγορά για να περάσει λίγη ώρα στην όχθη του Ηλισσού, ήθελε τη φιλοσοφία αυστηρά ανθρωποκεντρική και το κακό συνεχίστηκε με τον Αριστοτέλη, που δίδασκε ότι τα πάντα στη φύση υπάρχουν για χάρη των ανθρώπων. Αυτός ο ανθρωποκεντρισμός που αποξενώνει από τη φύση ή χειρότερα, που θέλει να υποτάξει τη φύση, έχει ενδιαφέρουσα ιστορία, στην οποία θα επανέλθουμε, αλλά όχι πριν προσπαθήσουμε να εντοπίσουμε στη συνέχεια όσων μόλις είπα, τον χώρο και τον χρόνο της πρώτης ρητής και καλά κωδικοποιημένης αντίθεσης ανάμεσα στον ανθρωπογενή και ανθρωποκεντρικό αστικό χώρο και την υπαίθρια φύση. Ο χρόνος είναι η ελληνιστική περίοδος και ο χώρος είναι η Αλεξάνδρεια των 300.000 περίπου κατοίκων, όπου ο Θεόκριτος με σικελική καταγωγή και δεσμούς με το νησί της Κο δρομολογεί το είδος της βουκολικής ποίησης. Αναψυκτικές ευτοπίες μέσα στην κάψα του καλοκαιρινού μεσημεριού, με βοσκούς που αποθέτουν τις ποιμενικές τους μέρημνες για να επιδοθούν σε μουσικό διαγωνισμό. Αλλά ενώ στον Θεόκριτο η τύρβη του άστεως ακούγεται υπόκοφα στις παρυφές της ευτοπίας, στον Ρωμαίο Βυργίλιο, τρεις σχεδόν αιώνες αργότερα, το άστι ως κόμβος πολιτικών διεργασιών απειλεί, πολιορκεί και κάποτε εκπολιορκεί και απαλωτριώνει την ευτοπία και τους μουσικούς ενίκους της. Ταυτόχρονα όμως, αναδεικνύοντας πολύ πιο καθαρά το περίγραμμα της ευτοπίας και κατοχυρώνοντας την εκτός τυχόν φύση ως μεταφορά ή αλληγορία για μια βιωτική επιλογή πνευματικής και αισθητικής ιδιώτευσης. Παρόλο που η ισχυρή μεταφορική διάσταση διαθλά την καθαρή οικολογική αξία, δύσκολα μπορεί να αρνηθεί κανείς την παρουσία μιας νέας αίσθησης του φυσικού τοπίου. Και σημειώστε ότι ο βουκολικός Βυργίλιος γράφει σε μια θορυβώδη και συνοστισμένη Μητρόπολη στη Ρώμη του 1.000.000 ανθρώπων. Η μαρτυρία άλλων ποιητών της ίδιας περίοδου, όπως ο Οράτιος και οι τοιχογραφίες της Πομπίας, επιβεβαιώνουν τη νέα ιδυλιακή σχέση με τη φύση και οι εξοχικές επαύλεις των εχόντων και κατεχόντων Ρωμαίων αφηγούνται τις απαρχές της σύγχρονης απόδρασης του Σαββατοκύριακου. Οπουδήποτε εκτός πόλεως, για να παραφράσω τον Μποντλέρ, μίλησα για ιδυλιακή και όχι για ρομαντική σχέση με τη φύση.
φύση. Η διαφορά είναι σημαντική, όπως θα φανεί στη συνέχεια. Εξιστορώντας τους τρόπους με τους οποίους ο άνθρωπος συμπεριφέρεται απέναντι στη φύση, το συνάφι της βαθιάς οικολογίας διακρίνει δύο παραδόσεις. Την εξουσιαστική παράδοση που κάποιοι την ονομάτισαν αυτοκρατορική και την αρκαδική παράδοση. Οι όροι είναι εύγλωτοι, αλλά διευκρινίζω ότι η δεύτερη, η αρκαδική παράδοση, οραματίζεται μια σχέση ισονομίας και συμπαθητικής συνάφειας, όπου ο άνθρωπος δεν διεκδικεί και δεν πρέπει να διεκδικεί προτεραιότητα συμφερόντων απέναντι στο φυσικό περιβάλλον και στα άγρια και ήμερα του βουνού και του λόμπου. Σύμφωνα με το αφήγημα αυτό, μια τέτοια τάξη πραγμάτων υπήρξε την εποχή του ανθρώπου τροφοσύλλεκτη. Πρόκειται για εκδοχή αδιαπραγμάτευτου βίγανισμ που θεωρεί ότι ο κατοπινός πρώτος άνθρωπος κυνηγός βιαιοπράγησε κατά της φύσης και το πρώτο γεωργικό αλέτρι διακόρευσε την ωραιότητα της παρθενίας της. Σύμφωνα με το ίδιο αφήγημα, την αρκαδική ισοπολιτεία υπονόμευσε ο ίδιος ο Θεός της γενέσεως όταν είπε «Αυξάνεστε και πληθύνεστε και γεμίσατε την γη και κυριεύσατε αυτήν και εξουσιάζετε επί των ηχθείων της θαλάσσης και επί των πετεινών του ουρανού και επί παντός ζώου κινουμένου επί της γης». Δεν έχω ειδίκευση στην ερμηνεία της βίβλου, ωστόσο ομολογώ ότι αυτό το σάλπισμα εφόδου σε ό,τι περπατάει, κολυμπάει ή πετάει δεν ακούγεται πολύ θεωτικό, αλλά τουλάχιστον απαλλάσσει τον δικό μας το Σωκράτη από την κατηγορία ότι πρώτος ήρξα το χειρόν αδίκον. Σύμφωνα με ένα άλλο οικοφεμινιστικό αφήγημα, οι απεικονίσεις και παραστάσεις γυναικείων θεοτήτων και φυσικών τοπίων, καθώς και η απουσία όπλων σε αυτές τις απεικονίσεις, μαρτυρούν ότι στην Κρήτη, κατά την πρώην εποχή του Χαλκού, υπήρξε ένα μητριαρχικό σύστημα οργανωμένο γύρω από θηλυκές καταφάσκουσες στη ζωή θεότητες με οικολογική ευαισθησία. Και ύστερα, παρατηρεί η Σαρλίν Σπρέτνακ, ήρθαν οι βάρβαροι. Δηλαδή, οι Ινδοευρωπαίοι δωρεείς, Ίωνες, Αχαιοί που μετακινήθηκαν κατά την όψιμη εποχή του Χαλκού, φέρνοντας μαζί τους μια πατριαρχική μυθολογία, έναν άρενα θεό αφέντη από μακρό εν ουρανής, ένα ανδροκεντρικό κοινωνικό σύστημα και μια πολεμική κουλτούρα. Ξετυλίγοντας το ίδιο νήμα, η Αντρέ Κόλαρτ επισημαίνει την παρεπόμενη καταστροφή της ηθικής σχέσης που είχε το μητριαρχικό σύστημα με τη φύση. Οι έσχατες συνέπειες αυτής της εξέλιξης διεκτραγωδούνται στην οικοφεμινιστική βιβλιογραφία. Λόγω της συνάφειάς τους με τη φύση, οι γυναίκες χρεώθηκαν τα χαρακτηριστικά του ανορθολογισμού και της χαοτικής συμπεριφοράς που υποτίθεται ότι προσυδειάζουν στη φύση και έτσι περιθωριοποιήθηκαν. Η ιστορία αυτή επιβεβαιώνει τουλάχιστον τούτο, ότι τα δώρα των Δαναών είναι πάντα ύποπτα. Πάντως, η περιήγηση στη σχετική βιβλιογραφία αποκαλύπτει ότι τα χαμηλά ποσοστά χριστιανικής ευσέβειας στο πράσινο και οικολογικό κίνημα οφείλονται στην πεποίθηση ότι και ο χριστιανισμός εκτόπισε τον πανθεϊστικό ανημισμό του παγανισμού, βάζοντας στη θέση του έναν αυστηρά εσωτερικευμένο Θεό, ο οποίος, ευρισκόμενος επέκεινα του υλικού κόσμου, εγκαθιστά έναν άκαμπτο διεισμό ύλης και πνεύματος, φυσικά σε βάρος της ύλης. Αλλά φυσικά ο διεισμός είναι παλιά ιστορία και έτσι άλλοι μοιράζουν την ευθύνη και στον Πλάτωνα, ενώ άλλοι και άλλες, που αποφεύγουν τόσο μεγάλες αναδρομές, καταγγέλουν τον επιφανέστερο νεότερο εκπρόσωπο του διεισμού, τον Καρτέσιο.
Ωστόσο, αν υπάρχει οικοφεμινισμός που εγκαλεί τον χριστιανισμό, υπάρχει και απάντηση από την οικοθεολογία. Πρόκειται για ένα branching out της θεολογίας, που από τη δεκαετία του 70 κυρίως υπερασπίζεται τις οικολογικές ευαισθησίες του χριστιανισμού. Οι πράσινοι θεολόγοι δοξολογούν το κάλος και την τελειότητα της φύσης ως απόδειξη για την ύπαρξη αλλά και το ενδιαφέρον του Θεού, υπενθυμίζοντας και το πέμπτο οντολογικό επιχείρημα του Θωμάτου Ακινάτη για την ύπαρξη του Θεού. Είναι το τελεολογικό επιχείρημα, το οποίο βρίσκεται στη βάση του intelligent design. Αλλά βέβαια το επιχειρηματολογικό υπερόπλο τους είναι ο Άγιος Φραγκίσκος της Ασίζης, τέλος 12ου, αρχές του 13ου αιώνα, που ο Πάπας Ιωάννης ο Δεύτερος τον ανακήρυξε το 1980 πάτρονα Άγιο της Οικολογίας. Δεν υπάρχει αφιβολία ότι ο Άγιος βρισκόταν σε αγαστή αρμονία με τη φύση και τα ζωντανά της, πλην τα επιτελεία της βαθιάς οικολογίας. Δεν του αναγνωρίζουν αγάπη της φύσης για χάρη της φύσης. Επισημαίνουν την αντίληψή του, σύμφωνα με την οποία η φύση στον συμβατικό χριστιανικό εργαλειακό της ρόλο υπάρχει μόνο για να διδάξει τους ανθρώπους να αγαπούν το Θεό, και υπενθυμίζουν ότι ο Φραγκίσκος δεν είχε σε εκτίμηση το τιμιότερον της οικολογίας, την άγρια φύση, που κακώς τη θεωρούσε άγρια και αλότρια, όπως μαρτυρεί το σύμφωνο μη επιθέσεως που συνήψε με έναν λύκο στην περιοχή της Ουμβρίας. Είναι προφανές ότι ευκολότερα γίνεσαι Άγιος από ότι γίνεσαι μέλος του αρκαδικού οικολογικού κλαμπ. Αναφέρομαι στο βαθύ πράσινο της αρκαδικής οικολογικής παράδοσης, αλλά το κάνω επειδή αυτή η οπτική αναδεικνύει πιο δραστικά την περιπετειώδη σχέση ανάμεσα στις αναπαραστάσεις της φύσης και τις ανθρωπογενείς, ανθρωποκεντρικές προϋποθέσεις του πολιτισμού. Και αν από αυτή την οπτική ο ανθρωποκεντρισμός ενοχοποιείται σταθερά για αδιαφορία, για αλόγιστη εκμετάλλευση, για απλές ή βαριές βλάβες σε βάρος της φύσης, δεν πρέπει να εκπλαγεί κανείς που το ανθρωποκεντρικό Big Bang της νεωτερικότητάς μας, η αναγέννηση, βρίσκεται σε απόλυτη δυσμένεια. Άλλωστε, ήταν ένα από τα λαμπρότερα πρωτοπολίκαρά της, ο Francis Bacon, που συνελήφθη επ' αυτοφόρο να λέει: «Μη ρωτάτε τι είναι φύση, ρωτάτε τι μπορούμε να κάνουμε με τη φύση». Και βέβαια, επειδή η επιστημονική επανάσταση πρώιμου 17ου αιώνα, στην οποία τα μέγιστα συνέβαλε ο Μπέικον, δεν ήταν μακριά, η νέα επιστήμη θα είχε τώρα τη δυνατότητα να κάνει με τη φύση και να παρέμβει στη φύση με τρόπους που δεν θα μπορούσε να είχε προβλέψει ούτε ο Θεός της γενέσεως. Αλλά επειδή θα μου καταλογίσετε έτσι κι αλλιώς ένα σωρό παραλήψεις, πριν προχωρήσω ας πω τουλάχιστον δύο λόγια για το Μεσαίωνα. Το κεντρικό αφήγημα εδώ είναι ότι σε μια εποχή αναλφαβητισμού το μόνο βιβλίο που ο κόσμος μπορούσε να διαβάσει ήταν το βιβλίο της φύσης. Και στο βιβλίο αυτό η φύση, ό,τι άλλο και αν ήταν, εμφανιζόταν κατά κανόνα με αλληγορικό ένδυμα και ηθικοδιδακτική προαίρεση. Οι μύγες υπήρχαν για να χορηγούν αφυπνιστικά τσιμπήματα στους τεμπέληδες. Τα ποντίκια για να προειδοποιούν, μάλλον αναποτελεσματικά, όπως αποδείχθηκε, για τον κίνδυνο της ρυπαρότητας. Τα μυρμήγκια για να δίνουν σεμινάρια εργατικότητας και προνοητικότητας. Η φήμη
τον Εσέοδα, ήθελε τον Πελεκάνο να τρέφει τους νεοσούς του με το αίμα του και ο Πελεκάνος αλληγορούσε τον Χριστό που έδωσε το αίμα του για την Εκκλησία. Σε αυτό το φόντο δύσκολα φαντάζεται κανείς κάποιον nature lover να ξεροσταλιάζει πίσω από τις καλαμιές για να παρατηρήσει τον Πελεκάνο ως Πελεκάνο. Και ακόμα ειδικότερα, το φυσικό τοπίο αλληγορεί αντιλήψεις για την κόλαση και τον παράδεισο. Στη Θεία Κωμωδία του Δάντη, ο παράδεισος είναι ένα κάρπιμο, έβιδρο, ευτοπικό περιβόλι, ενώ οι χαράδρες και τα φαράγγια που τον περιβάλλουν είναι τόποι εξορίας και σοφρονισμού. Το μεσαιωνικό βιβλίο της φύσης, με άλλα λόγια, διατίθεται ως ανθολόγιο ηθικών αξιών. Να το διάβασε άραγε διαφορετικά ο μετεχμιακός μεταξύ Μεσαίωνα και Αναγέννησης Πετράρχης. Ανέβηκε, λέει η σχετική ιστορία, στην κορφή του όρους Βαντού, στις προβυγιανές Άλπεις, και απόμεινε εκστατικός να θαυμάζει από εκεί τη θέα. Αλλά γρήγορα, με μια ψυχαναγκαστική κίνηση, άνοιξε τις εξομολογήσεις του Ιερού Αυγουστίνου που τις είχε πάντα μαζί του και κατά τύχη έπεσε στο σημείο όπου ο Άγιος γράφει ότι η σωτηρία της ψυχής είναι το πιο μεγάλο πράγμα και δεν πρέπει να μας αποπλανούν οι ομορφιές της φύσης. Έκλεισα, γράφει ο Πετράρχης θυμωμένος στο βιβλίο, γιατί εννόησα ότι προς στιγμή αποπλανήθηκα και εγώ. Και όταν κατέβηκα και γύρισα πίσω να δω την πανύψηλη κορφή, μου φάνηκε ασήμαντη σε σύγκριση με τη μεγαλοπρέπεια του ανθρώπινου πνεύματος. Λένε ότι από την κορφή του Βαντού, ο Πετράρχης, σε οργασμική απόλαυση του φυσικού πανοράματος, προανήγγειλε την ανατολή της Αναγέννησης. Ο ίδιος όμως λέει ότι τελικά ανέβηκε στο όρο Σινά και είδε κυρίως τον Θεό. Αν ο Πετράρχης σας απογοήτευσε, παρακάτω σας επιφυλάσσω έναν άλλον ορειβάτη. Είπα προηγουμένως ότι στο Who Done It της οικολογικής βιβλιογραφίας, ο ανθρωποκεντρισμός της Αναγέννησης και η επιστημονική επανάσταση του 17ου αιώνα δικάστηκαν και καταδικάστηκαν για πράξεις και παραλήψεις που συνετέλεσαν στην αυτοκρατορική, σε αντιδιαστολή πάντα προς την αρκαδική, στάση απέναντι στη φύση. Ειδικότερα, η επιστημονική επανάσταση κατηγορείται ότι εμφανίζει τη φύση όχι ως ζώσα οντότητα, αλλά ως άψυχο μηχανισμό. Μαζί με τον Francis Bacon, στο εδόλιο στέκονται εδώ και οι δύο αποκαλούμενοι Lords of Nature, ο Νεύτων και ο Καρτέσιος, με τον δεύτερο, τον Καρτέσιο, να αντιμετωπίζει πρόσθετες κατηγορίες, επειδή αρνήθηκε στα ζώα νοητική λειτουργία και αίσθηση πόνου, μιλώντας για animo machine. Ένοχος κρίνεται συνολικά ο διαφωτισμός, η ατμομηχανή της νεωτερικότητας που πρημοδότησε ακόμα πιο αποφασιστικά τον ανθρωποκεντρικό ρασιοναλισμό και έριξε τροχιοδεικτικές βολές για έναν καπιταλιστικό, τεχνολογικά επικαθοριζόμενο κόσμο. Η πραγματική κληρονομιά που άφησε στην ανθρωπότητα ο διαφωτισμός, βεβαιώνει ο Τζον Γκρέι, πολιτικός φιλόσοφος, θα τον ξέρετε όσοι διαβάζετε Guardian και Times Literary Supplement, πραγματική κληρονομιά που άφησε ο διαφωτισμός είναι η επιθυμία για καθυπόταξη της φύσης. Μια επιθυμία που είχε επίσης ευλογήσει η μεταρρύθμιση, ο Λούθυρος και ο Καλβίνος. Στην ιστορία αυτή δεν υπάρχουν ελαφρυντικά ούτε για την ανθρώπινη επιθυμία να ρεγουλάρει και να σχεδιάσει τη φύση. Η κήπη και τα πάρκα του 18ου αιώνα, το garden design των Βερσαλιών ας πούμε, δεν είναι παρά τεκμήρια μιας αλαζονίας που θα ρει ότι μπορεί να τελειοποιήσει τη φύση. Και έτσι, με αυτά και με εκείνα,
τέλος 18ου αιώνα, κάποιοι ήταν έτοιμοι να κηρύξουν επιστροφή και αναβάπτιση μέσα στο αμνιακό υγρό της μητέρας φύσης. Είμαι στο ρομαντισμό. Η νέα σχέση του ρομαντισμού και των ρομαντικών με τη φύση είναι συνάρτηση μια συνολική αμφισβήτηση των ρασιοναλιστικών εμφάσεων του διαφωτισμού, της βιομηχανικής επανάστασης και του επιστημονικού εξορθολογισμού. Και ένα μεγάλο μέρος της συναισθηματικής υπερεκχύλησης του ρομαντισμού διοχετεύθηκε σε μια διαπρίσια λιτάνευση που ανάγει τη ζώσα δύναμη της φύσης σε ελιξίριο γνήσιας ελευθερίας απέναντι στις συμβάσεις και τις συμβατικότητες που επιβάλλουν οι κοσμικές και εκκλησιαστικές εξουσίες. Θα έλεγα ότι οι ρομαντικοί μύστες της φύσης, όπως ο William Wordsworth, συνδέουν την αίσθηση της ανώθευτης φύσης με εκείνο το αυθόρμητο ξεχύλισμα του κρατεού συναισθήματος, το οποίο περιγράφει τόσο περιεκτικά την ενδοκρινολογία του ρομαντισμού, η οποία πάντως έλαβε όθηση και από την ιδεολογία του ευγενούς πρωτογονισμού, τροφός της οποίας υπήρξε η ανακάλυψη από τους Ευρωπαίους ταξιδευτές αυτόχθονων φυλών που ζούσαν τη φύση και κοντά στη φύση με εκείνη την κατάσαρκη αμεσότητα που υποτίθεται ότι ακυρώνει ο πολιτισμός. Ένας συνοδός του Μαγκελάνου, στον γύρο που έκανε αυτός του κόσμου από το 1519 στο 1522, αναφέρει ότι είδε ευτυχισμένους Βραζιλιάνους. Και επειδή το ποδόσφαιρο δεν είχε επινοηθεί ακόμη, μπορεί να υποθέσει κανείς ότι μόνο ο καταφύσιν βίος στην τροπική Εδέμ μπορεί να εξηγήσει την ευτυχία τους. Ένα κρίσιμο τεστ για τη ρομαντική διαθεσιμότητα απέναντι στη φύση είναι η αντίδραση στις πιο επιβλητικές και απόκριμνες όψεις του ορεινού τοπίου. Πριν από τη ρομαντική αναθεώρηση, δεν ήταν λίγοι αυτοί που έβλεπαν τους ορεινούς όγκους σαν σπηριά ή φλίκτενες που ασχήμιζαν την όψη της φύσης. Και αν δεν διέθεταν όλη την ανατομική και ομά νατουραλιστική φαντασία του Charles Cotton, Άγγλου ποιητή του τέλους του 17ου αιώνα, ο οποίος τα ένιωθε σαν άσεμνες φαλικές εξάρσεις, υπήρχαν άλλοι προρομαντικοί ταξιδιώτες που διαπραγματεύονταν τα δύσκολα ορεινά περάσματα των Άλπαιων παίρνοντας προληπτικά μέτρα για τον ύλιγκο και κλείνοντας τις κουρτίνες της άμαξας. Το μέτρο της διαφοράς το δίνει ένας από τους σημαντικότερους χορηγούς του ρομαντικού Zeitgeist, ο Jean-Jacques Rousseau, παραθέτω, από τα αγαπημένα μου. Πρέπει να έχω καταράκτες, έλατα, πυκνά μαύρα δάση, να ανεβαίνω και να κατεβαίνω βουνά, κακοτράχαλους δρόμους, με γκρεμούς και από τις δύο πλευρές, για να βρίσκομαι σε ψυχική έξαρση. Τέλος παραθέματος. Κανένας από τους ποιητικούς μεγιστάνες της αρχαιότητος, κανένας Δάντης και κανένας Σέξπιρ δεν δεξιώθηκε ποτέ τα βουνά με τον ενθουσιασμό που εκδηλώνει ο γοτθικά ρομαντικός και ερημίτης των Άλπαιων Μάνφρεντ στο ομώνυμο ποίημα του Μπάιρον. Χαρά μου ήταν η ερημιά να ανασένω τον δύσκολο αέρα πάνω στις βουνίσχες παγωμένες κορφές όπου πετούμενα δεχτίζουνε φωλιά, μήτε έντομο φτερουγίζει πάνω από τον αχορτάριαστο γρανίτη. Κάπου 50 χρόνια νωρίτερα, ο Ρουσό έπαιρνε βαθιές ανάσες από τον αραιό αέρα της ίδιας αλπικής ζώνης. «J'aime l'air subtil de Montaigne», λέει.
πρόκειται για τη ζώνη του υψηλού, sublimitas, sublime, κυρίως με την έννοια του Immanuel Kant, ο οποίος κατέταξε το ανθισμένο λιβάδι στο ισόγειο και τις νεφοσκεπείς χιονισμένες βουνοκουρφές στο ρετυρέ της αισθητικής του. Αυτή η υψηλή ρομαντική φύση είναι δίδυμο στο κετός από θαυμασμό και δέος. Για την αρκαδική οικολογική παράδοση, ο Ρουσό είναι πιο άγιος από τον Φραγκίσκο της Ασίζης. Ωστόσο, στο οικολογικό αγιολόγιο δεν συμπεριλαμβάνονται μόνο ρομαντικοί βάρδοι της φύσης. Θέση διεκδικούν και επιστήμονες. Και όσο ξέρω, ο Κάρολος Δαρβίνος είναι ένας από αυτούς, με το σκεπτικό ότι οι θεωρίες του μας επέτρεψαν να κατανοήσουμε ότι ο άνθρωπος είναι συνταξιδιώτης με τα άλλα πλάσματα μέσα στο φυσικό περιβάλλον. Αν δεν είμαστε η θεόθεν επιβεβλημένη κορονίδα της δημιουργίας, όπως το θέλει ο δημιουργισμός και οι ευσεβέστερες εκδοχές του ευφυούς σχεδιασμού, αν μας έφτιαξε η ισοπολιτεία της φυσικής επιλογής, τότε σεμνά και ταπεινά μπορούμε να εγγραφούμε στην αρκαδική παράδοση και να ομολογήσουμε τα άρθρα της πίστης από τα σώμενη τους σατανάδες που διακηρύσουν τον ανθρώπινο ηγεμονισμό πάνω στο φυσικό περιβάλλον. Και τότε, μαζί με το εικόνισμα του Δαρβίνου, κάποιοι θα μας καλέσουν να προσκυνήσουμε και τον άλλον Κάρολο, τον Μάρξ, ο οποίος στο κεφάλαιο επισημαίνει την καπιταλιστική βουλημία στη χρήση των φυσικών πόρων και την ιδιωτικοποίηση της φύσης. Ανάλογη και πιο πολεμικά διατυπωμένη είναι η άποψη του Engels, που δεν ξεχνάει και τη γνωστή διαπλοκή αρχαιοελληνικού ανθρωποκεντρισμού, χριστιανισμού και επιστημονικής επανάστασης. Φεφ, η υπαρκτή οικολογία του πρώην υπαρκτού σοσιαλιστικού μπλοκ ήταν κάθε άλλο παρά αρκαδικού τύπου. Η σοσιαλιστική γεωργία δεν ήταν λιγότερο εξαρτημένη από τα χημικά. Ένα σχολικό εγχειρίδιο του 1927 για 12χρονους μαθητές στη Σοβιετική Ένωση προβάλλει στη διαπασόν το σάλπισμα του Τρότσκι, όπου μεταξύ άλλων και το ακόλουθο. Η στέπα θα γίνει αληθώς δική μας όταν εισβάλλουμε με μεραρχίες από τρακτέρ και άρωτρα για να οργώσουμε το χώμα που έμεινε παρθένο για χιλιάδες χρόνια. Πρέπει να πολεμήσουμε σε ένα ευρύ μέτωπο. Πρέπει να πάρουμε από τη γη. Όσοι θυμούνται τον Βλαντιμίρ Ναμπόκοφ να γράφει για την άσεμνη ανατομία του τρακτέρ, μπορεί να διακρίνουν εδώ σεξιστικές αντάβγειες που έτσι κι αλλιώς δεν είναι ασύμβατες με την άλλη την πολεμική μεταφορά. Και ο λόγος του Λεωνίδ Μπρέζνιεφ στο 25ο συνέδριο το 1977 δείχνει ότι και αυτός δεν είχε καμιά αντίρρηση κάθε άλλο ούτε για το σεξιστικό ούτε για το πολεμικό. Και ας είχε πει μερικά χρόνια νωρίτερα ο Χέρμπερτ Μαρκούζε ότι μια βρώμικη καπνοδόχος είναι μια βρώμικη καπνοδόχος είτε ανήκει στο κράτος, είτε σε ιδιωτική επιχείρηση. Κατάρες για την τεχνολογία και την επιστήμη ως ολετήρες της αρμονίας μεταξύ φύσης και ανθρώπου, εκτοξεύθηκαν και από ένα άλλο αντικαπιταλιστικό επιτελείο, τη σχολή της Φραγκφούρτης, με προεξάρχοντες τους Αντόρνο και Χόρκχάιμερ. Αλλά επειδή η τεχνολογικά προηγμένη Δύση είναι έτσι κι αλλιώς ύποπτη, ο πράσινος ιδεαλισμός αναζήτησε κατά καιρούς τους μάρτυρες και τους αγίους του σε άλλα εξωτικά μήκη και πλάτη. Υποψήφιοι εδώ είναι άλλοτε οι αυτόχθονες της Αμερικανικής Υπήρου, με τον αρχηγό μιας από τις φυλές των Ινδιάνων, Σίου, να βεβαιώνει ότι αυτό που τα χλωμά πρόσωπα ονόμαζαν άγρια φύση όπου καραδοκούσαν αγρίμια
για τους υπηκόους του δεν ήταν παρά το φυσικό τους σπίτι. Άλλοτε είναι ο βουδισμός Ζεν, ο οποίος δεν είχε ποτέ αξιώσεις για κυριαρχία του ανθρώπου πάνω στη φύση. Άλλοτε ο Ινδουισμός με την πίστη του στην ενότητα όλων των μορφών ζωής και άλλοτε ο Ταοϊσμός. Αλλά βέβαια, οι δεχθέστεροι serial killer φαλαινών είναι οι Ιάπωνες. Και η οριενταλιστική ροπή της ευρωπαϊκής και ευρύτερα δυτικής φαντασίας είναι γνωστό και διάσημο κεφάλαιο της ιστορίας των ιδεών με αμφίβολο αντίκρισμα στην πραγματικότητα. Και βέβαια υπάρχει πάντα η άποψη ότι οι κουλτούρες της Ανατολής ήταν εκφύσεως φιλικές προς τη φύση, αλλά εκμαυλίστηκαν από την αποικιοκρατία και την επίδραση της Δύσης. Βέβαια αυτό ανήκει εν μέρη στο πολύ ενδιαφέρον κεφάλαιο της τελετουργικής αυτομαστίγωσης της Δύσης. Δελεάζομαι στο σημείο αυτό να σας πω δύο λόγια για το ισχυρότερο ίσως ευρωπαϊκό κόμμα πολιτικής οικολογίας, τους πράσινους της Γερμανίας. Οι Grünen ανάγουν τα γενοφάσκια τους στα εναλλακτικά κινήματα του 60. Αλλά οι πιο πληροφορημένοι από αυτούς ξέρουν ότι η έσχατη καταγωγή τους πάει πίσω στον τευτονικό ρομαντισμό. Και πιο συγκεκριμένα, σε μια ιδέα γερμανικής αυθεντικότητας που προηγείται του χριστιανισμού, του καπιταλισμού και της μπουρζουαζίας και που υπέστη βαριά κάκωση από τον γαλλικό διαφωτισμό. Και το αυθεντικά γερμανικό στο αφήγημα αυτό είναι η παλαιά εκείνη κοινότητα, η Gemeinschaft, που ήταν συμφυής με τη φύση, κυρίως με τα αρχαίγωνα δάση, Urwald, και που ήταν πεπισμένη ότι η φύση χτίζει χαρακτήρα και η διατήρηση της άμεσης επαφής μαζί της είναι τροφός φυλετικής ανωτερότητας. Και με αυτό βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, εγγίζουμε την καρδιά τους σκότους. Αλλά είναι αλήθεια ότι ο λεγόμενος κουλτούρ πεσιμίσμος του γερμανικού μεσοπολέμου αναρρύπησε αυτή την ιδέα. Νεολαίστικα κινήματα διακήρυξαν τότε τη θεραπευτική της αξία και τα σύμβολά της, το δάσος και το ψωμί ολικής αλέσεως, Vollkornbrot, απέκτησαν σημαντική ορατότητα. Είναι άλλωστε βέβαιο, παρόλο που δεν διαφημίζεται, ότι οι Ναζί διεκδικούσαν ειδική σχέση με τη φύση. Στο Ντάχαου, ο Χίμλερ κατάφερνε σε καθημερινή βάση να συνδυάζει δύο βιολογικές δραστηριότητες. Τη βιολογική εξόντωση μερικών χιλιάδων Εβραίων και Ρωμά και την βιολογική καλλιέργεια θεραπευτικών βοτάνων για τους εύζωνες των SS. Ο παδός του αποκρυφισμού απέρριπτε, όπως και άλλοι προύχοντες του ναζισμού, την οργανωμένη θρησκεία και τον Ιουδαιοχριστιανικό διεισμό, χάρη μιας παγανιστικής κατάδυσης στην αυθεντικότητα της φύσης. And yes, he had a dream. Το μοιραζόταν με τον Υπουργό Γεωργίας, τον Ρίχαρντ Βάλτερ Ντάρ. Η γερμανική φυλή, αποκαταστημένη μέσα στην ανώθευτη φύση, προτού αυτή μολυνθεί από τον χριστιανισμό και τους Εβραίους. Παρικούντες στη φιλοσοφική Ιερουσαλήμ γνωρίζουν ότι ο μεγάλος Μάρτιν Χάιντεγκερ φάνηκε προσωρινά έστω ευάλωτος στην ίδια φαντασίωση. Μαύρος, θεός σπόρος, κατά πράσινο φύλωμα. Αλλά προς Θεού δεν εννοώ ότι υπάρχει σκελετός μέσα στο πράσινο δουλάπι. Το 1989 ο Φράνσις Φουκουγιάμα
στο πολλαπλώς διαψευσμένο τέλος της ιστορίας. Ήταν πεπισμένος ότι με την οικουμενική επικράτηση της φιλελεύθερης δημοκρατίας και τα άλματα της τεχνολογίας όλα θα γίνονται συνεχώς καλύτερα στον καλύτερο από όλους τους δυνατούς κόσμους. Κατήγγειλε τους κινδυνολογούντες για το φυσικό περιβάλλον ως εκπρόθεσμους Ζαν-Ζακ Ρουσό που εχθρεύονται την πρόοδο και ειρωνεύτηκε το εσχατολογικό άγχος για τον επικείμενο θάνατο της φύσης. Την επόμενη χρονιά ο Μπιλ Μακκίμπεν δημοσίευσε το τέλος της φύσης διεκτραγωδώντας τις συνέπειες της κλιματικής αλλαγής και της υπερθέρμανσης του πλανήτη για τις παραδοσιακές αντιλήψεις μας περί φύσεως και πολιτισμού. Η διαμάχη τους είναι ένα από τα remake της παλαιάς διελκυστίνδας ανάμεσα σε αυτά που γενικά ονόμασα αυτοκρατορική και αρκαδική παράδοση. Ανθρωπογενής υπέρβαση της φύσης ή εδεμική επιστροφή στη φύση. Δεν ξέρω να σας πω τι ακριβώς μπορεί να σημαίνει το δεύτερο και με ποιο τρόπο είναι εφικτό. Αλλά όλοι ξέρουμε ότι τα σύγχρονα ρεπορτάζ για την ανθρωπογενή επίδραση στο περιβάλλον προβληματοποιούν το πρώτο με έναν τρόπο που ήταν αδιανόητος ακόμη και μέχρι τα μέσα του προηγούμενου αιώνα. Και ένα από τα ρεπορτάζ αυτά, καθόλου fake news, μιλάει για ιούς που μετά από μια αιωνιότητα βαθίας κατάψυξης αποφυλακίζονται με το λιώσιμο των σιβηρικών πάγων και ετοιμάζονται να κάνουν ξανά καριέρα πανδημικής εμβέλειας. Να υποθέσω ότι αργά ή γρήγορα θα πρέπει να διαλέξουμε ανάμεσα από την αυτοκρατορική παράδοση του πολιτισμού και την αρκαδική παράδοση της φύσης. Αλλά βέβαια, αν διαλέξουμε το δεύτερο, ίσως χρειαστεί να εξηγήσουμε και αν χρειαστεί θα το εξηγήσουμε εκείνο το μελαγχολικό την Αρκάδια έγκο. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την πραγματικά ερεθιστική, πολύ προκλητική, αλλά και βεβαίως απολαυστική ομιλία για αυτό τον απολαυστικό περίπατο που νόμιζα ότι θα ήταν ένας απολαυστικός περίπατος μέσα από τη φύση και τον πολιτισμό, αλλά εν τέλει ήταν ένας απολαυστικός περίπατος μεν, αλλά μέσα από τη φύση και την πολιτική. Με μεγάλη έμφαση στην πολιτική. Και επειδή αυτό ήταν η ομιλία, είμαι σίγουρη ότι θα υπάρχουν πολύ ενδιαφέρουσες ερωτήσεις. Κύριε Κατσαρέλη, τι θα κάνουμε τώρα? Βεβαίως. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Παπαγγελή, για την όμορφη ομιλία σας που μας ταξίδεψε στον χρόνο και τον χώρο, χαρίζοντας μας πλούσια εικονοποίηση περί φύσεως, με τον χαρακτηριστικό γλαφυρό και παραστατικό έτσι λόγο σας. Μπορούμε να περάσουμε τώρα στο στάδιο της συζήτησης, η οποία θα γίνει με τον ακόλουθο τρόπο. Όσοι και όσες είστε στο Zoom, μπορείτε να μου στείλετε στο chat ότι θέλετε να πάρετε το λόγο, επιλέγοντας το μήνυμά σας να έρθει μόνο σε μένα, δηλαδή στο όνομα Ευάγγελος Κατσαρέλης, ώστε να τηρηθεί σειρά προτεραιότητας κατά τη διεξαγωγή της συζήτησης. Συνεπώς, δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσετε το κοινό στο chat για να υποβάλλετε τα ερωτήματά σας προς τον κύριο Παπαγγελή. Μπορείτε βέβαια να το χρησιμοποιήσετε για να μοιραστείτε οποιαδήποτε άλλη σκέψη έχετε για το θέμα που συζητάμε με τα υπόλοιπα άτομα που είναι συνδεδεμένα εδώ. Τώρα, όσοι και όσες μας παρακολουθείτε από το YouTube, μπορείτε να γράψετε την ερώτησή σας στο chat που υπάρχει εκεί και θα προσπαθήσουμε να την ενσωματώσουμε στη ροή της συζήτησης. Ο λόγος λοιπόν σε εσάς που μας παρακολουθείτε. Λοιπόν, έχει ερώτηση η κυρία Σταυρακοπούλου. Γεια σας, κύριε Παπαγγελή. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά μας μάθατε πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, η ερώτησή μου συνδέεται με το σχόλιο της Νατάσας
για το φύση και πολιτική. Και συγγνώμη που θα πάω σε κάτι πολύ υγειωμένο από αυτά που μας είπατε. Κάνατε ένα σχόλιο για τους πράσινους στη Γερμανία, που αν το κατάλαβα σωστά, είχε κάποιες αιχμές. Θα ήθελα να μας πείτε λίγο περισσότερα για την... την ιδεολογική ρίζα, ας πούμε, των σύγχρονων πράσινων στη Γερμανία. Και θα ήθελα να σας ρωτήσω αν θεωρείτε ότι κρύβονται ακρότητες πίσω από οικολογικά κινήματα και υπέρμαχους της προστασίας του πλανήτη. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Σταυρακοπούλου. Η αναφορά μου στους πράσινους της Γερμανίας δεν ήταν κυρίως για την σύγχρονη πολιτική πραγματικότητα μέσα στην οποία λειτουργούν, όσο για τις ρίζες του κινήματος αυτού, τις οποίες και εγώ δεν τις είχα συνδέσει αρχικά, η βιβλιογραφία με οδήγησε εκεί, σε αυτό που ονόμασα τευτονικό ρομαντισμό. Αν διαβάσει κανείς, ξέρετε, ο ρομαντισμός, μερικοί διαφωνούν με αυτό, είναι καθαρά γερμανικό φαινόμενο. Ο αγγλικός ρομαντισμός υπάρχει, είναι εκεί. Ο γαλλικός ρομαντισμός είναι περισσότερο ρομαντική ρητορική. Αυτό το πηγαίο Gefühl είναι καθαρά γερμανικό φαινόμενο και εκεί η σχέση με τη φύση είναι πραγματικά εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Πολλοί λοιπόν ανάγουν τις αρχές των πρασίνων σε αυτή την πολύ ρομαντική με κεφαλαίο σχέση των Γερμανών με τη φύση. Τώρα, προφανώς τα πράγματα έχουν διαφοροποιηθεί. Σήμερα ασκείται μια ορισμένη πολιτική. Στην ατζέντα τους έχουν προσθεθεί διάφορα άλλα πράγματα. Και αυτά δεν θεωρώ ότι είμαι αρμόδιος ακριβώς να τα σχολιάσω. Πάω λοιπόν στο δεύτερο σκέλος της ερώτησής σας. Αν υπάρχει κάποια υπερβολή. Νομίζω ότι σε όλα τα κινήματα αυτού του είδους υπάρχει μία πτέρυγα που μπορεί κανείς πολύ εύκολο να την ονομάσει φονταμενταλιστική. Υπάρχει νομίζω οικολογικός φονταμενταλισμός. Ορισμένες φορές είναι χρήσιμος, ξέρετε, για να δημιουργήσει ένα είδος υπεραναπλήρωσης στα ατοπήματα και τις ατασταλίες των αδιάφορων. Αλλά η υπερβολή υπάρχει. Και κυρίως υπάρχει όχι τόσο ως πεποίθηση και πίστη σε ορισμένα πράγματα, όσο ως μέθοδος αντίδρασης. Ο ακτιβισμός της υπερβολής ορισμένες φορές νομίζω ότι υπερβαίνει κάποιες γραμμές οι οποίες καλό είναι να φυλάσσονται για να μην υπάρχει bellum omnium contra omnes. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε με τον κύριο Γιώργο Πικράκη. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ομιλία. Ήταν καταπληκτική. Ήθελα να σας ρωτήσω σχετικά με τον Χάιντεγκερ και την τοποθέτηση του χρόνου στη συνάρτηση στο διάλογο για τη φύση. Ίσως μετά τον Δαρβίνο, ο Χάιντεγκερ τοποθετεί τον άνθρωπο ίσο με τα υπόλοιπα φυσικά όντα, υπό τη σκέπη της εργαλειακότητας, τον θεωρεί εργαλείο, διαχωρίζοντας τον από τη σκέτη ύλη, βέβαια κάνει αυτή τη διάκριση, και προσφέρει και την υπέροχη ανατομία του χρόνου, την οποία ανατομία δεν τη συναντάμε μέχρι τον Χάιντεγκερ, και η οποία συζητιέται και στην αυτοκατοικική, ας πούμε, σχολή και στην αρκαδική σχολή και εκτός και των δύο. Δεν τοποθετείτε εν ολίγης. Ναι, κοιτάξτε, βέβαια πρέπει να ομολογήσω όπως οι Γερμανοί φοιτητές της φιλοσοφίας ότι για να καταλάβουμε τους Γερμανούς φιλοσόφους τους διαβάζουμε σε αγγλική μετάφραση. Τον έχω διαβάσει το Χάιντεγκερ λοιπόν, όσα έχω διαβάσει σε αγγλική μετάφραση. Τα σχετικά με τις ευαισθησίες του αυτές είναι ενδιαφέροντα. Αλλά εγώ είχα πάντα την εντύπωση
ότι ο άνθρωπος ο οποίος φανταζόταν τον εαυτό του με χωριάτικες μπότες να κυκλοφορεί στην γερμανική Ήπεθρο, δεν φιλοσοφούσε ακριβώς εκείνη τη στιγμή, όσο εξέφραζε μία νοσταλγία επιστροφής σε βιώματα, σαν για αυτά που έχω και εγώ και νοσταλγώ πολλές φορές, να επιστρέψω σε τοπία της παιδικής μου ηλικίας φορώντας μπότες. Περισσότερα δεν μπορώ να πω για το Χάιντεγκερ, και βέβαια δεν θα ήθελα τώρα εδώ να συνδέσω αυτό το οποίο είπα με το είναι και τον χρόνο, τα βασικά ζητήματα δηλαδή της υπαρξιστικής φιλοσοφίας ή της φαινομενολογίας κατά άλλους, τα οποία έθεσε ο Μάρτιν Χάιντεγκερ. Ευχαριστώ όμως για την ερώτησή σας. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Συνεχίζουμε με την κυρία Γεωργία Τσούμη. Ναι, γεια σας. Ελπίζω να με ακούτε. Κύριε Παπαγγελή, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ πλούσια αυτή η ομιλία. Εγώ θα ήθελα με την ερώτησή μου να επιστρέψουμε λίγο στην αρχαιότητα. Μας δείξατε αυτούς τους δύο διαφορετικούς δρόμους, την αυτοκρατορική, όπως την ονομάσατε, έτσι, επιλογή, και την άλλη, την αρκαδική. Και σκεφτόμουν αν στην αρχαιότητα βλέπετε και ένα, κατά κάποιο τρόπο, μια μέση οδό. Και εννοούμε αυτό, για παράδειγμα, τον τρόπο με τον οποίο η τέχνη μιμείται τη φύση και όχι το αντίστροφο, που είναι μια πολύ βασική ιδέα στη φιλοσοφική παράδοση κυρίως, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο αυτή η ιδέα του καταφύσιν ζήν θέτει και κάποια όρια στον τρόπο με τον οποίο ζούμε. Και σκέφτομαι, για παράδειγμα, την επιστολή 90 του Σενέκα, όπου ακριβώς θέτει αυτόν τον προβληματισμό του πώς η τέχνη επηρεάζει τη ζωή μας και το πώς δεν θα πρέπει να ξεπερνάει κάποια όρια για να πετύχουμε πραγματικά αυτό το καταφύσιν ζήν. Θα ήθελα έτσι λίγο το σχόλιο σας γι' αυτό. Ναι. Να αρχίσω λιγάκι από το τελευταίο, το «καταφύσιν ζήν conveniente nature vivere» του Σενέκα. Εδώ βρισκόμαστε βέβαια στα χωράφια της στοικής φιλοσοφίας. Και αν αρχίσω να εξηγώ, γιατί 4 χρόνια παλεύω με στοικούς και επικουρίους, έχω πάρει την αποφασή μου που ανήκω, δεν πρόκειται να σας το πω εδώ. Αν μπούμε στο θέμα της στοικής φιλοσοφίας, τι είναι φύση για τους στοικούς και τι σημαίνει το καταφύσιν ζήν, είναι ένα ζήτημα το οποίο λίγο εξέχει, είναι πολύ ευρύτερο από αυτά που είπα εδώ για τη φύση, όπως καταλαβαίνετε. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε με αυτό που λέω. Το καταφύσιν ζήν των στοικών είναι να έχεις ενστερνιστεί αυτό που ονομάζουν φύση οι στοικοί, ένα σφουγγάρι το οποίο διαπεράται και είναι διάβροχο από έναν θεϊκό λόγο στον οποίο μετέχουμε, ένα θεϊκό λόγο ο οποίος είναι τελεολογικός, προνοιακός, και πρέπει εμείς να είμαστε επίσης προνοιακοί, να υποταχθούμε σε αυτόν και έτσι να ζούμε ως λογικά αυστηρός όντα σύμφωνα με αυτή τη φύση. Αυτή η φύση διαφέρει προφανώς από αυτό το οποίο έχω πει εγώ στα προηγούμενα λεπτά. Τώρα, όσον αφορά φύση και τέχνη, ξέρουμε πολύ καλά ότι σε ένα πρώτο στάδιο είναι το προφανέστερο το οποίο κυριαρχεί. Η τέχνη θέλει να είναι όσο γίνεται πιο κοντά στη φύση. Αλλά αυτή η ιεράρχηση ανατράπηκε πολύ γρήγορα. Εάν πάτε, για παράδειγμα, στα ελληνιστικά χρόνια, στα πρώτα χρόνια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας του Αυγούστου, βλέπετε ότι υπάρχουν πολλά συμπτώματα φύσης, η οποία θέλει να είναι τόσο τέλεια όσο η τέχνη. Αυτό το ζεύγος, λοιπόν, βρίσκεται σε μια διαρκή διαλεκτική κινητικότητα από ένα σημείο και μετά. Ποια είναι τα όρια τα οποία πρέπει να διακρίνει κανείς μέσα σε αυτή την διαρκή διαλεκτικότητα, είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα, το οποίο έτσι πλαγίως και εμέσως με έχει απασχολήσει σε παλαιότερα πράγματα που σκέφτηκα και έγραψα. Είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα πάντως. Αλλά θα ήθελα να πω, αν μου επιτρέψετε, 2 κουβέντες μόνο με αφορμή την πολύ μεστή ερώτηση που κάνατε. Έκανα αυτή τη διάλεξη
πάνω στον άξονα φύση, πολιτισμός ή πολιτική, όπως είπε η Νατάσα, και είναι μια εξαιρετική παρατήρηση, αλλά εγώ το πήρα με την αριστοτελική σημασία. Ο πολιτισμός είναι πολιτική λόγω πόλης, ετυμολογικά. Έκανα αυτή τη διάλεξη για να είμαι όσο γίνεται πιο, ας το πω έτσι, συμπαθής και φιλικός στο κοινό μου. Ένας πειρασμός ο οποίος μέτρωγε πολύ καιρό ήταν να κάνω μια διάλεξη, θα την κάνω σε άλλη ευκαιρία και με ανθρώπους οι οποίοι με μισούν, για να μην έχω πρόβλημα να πω ότι με αγαπούσαν πριν και με μισούν τώρα, σχετικά με την αποδόμηση αυτής της αντίθεσης. Και είναι πολύ εύκολο να αποδομήσει κανείς αυτή την παγιωμένη, στεγανή διάκριση. Θα σας θυμίσω ότι το έκανε πρώτος ο Ζακ Ντεριντά με αυτά που έλεγε ο Ζαν Ζακ Ρουσό. Ο βασικότερος υποστηρικτής μιας διάκρισης μεταξύ φύσης και πολιτισμού είναι ο Ζαν Ζακ Ρουσό. Λοιπόν, ο Ντεριντά άρχισε να ξυλώνει το πουλόβερ αυτής της αντίθεσης πιάνοντας την πρώτη κλωστίτσα, μέχρι που το διέλυσε εντελώς. Γιατί λέει ότι εκεί που λέει φύση, εννοεί φύση που έχει τελειοποιηθεί από τον πολιτισμό. Και εκεί που λέει πολιτισμός, εννοεί, ξέρω εγώ, αυτό. Δεν θέλησα να κάνω αποδομητικές κινήσεις, άλλωστε και η αποδόμηση νομίζω πως έχει περάσει πια η μόδα της. Δεν ξέρω τι κάνουμε τώρα ακριβώς. Αλλά τα όρια μεταξύ φύσης και τέχνης είναι πάντοτε διαπραγματεύσιμα, βρίσκονται υπό συνεχή διαπραγμάτευση. Είναι under negotiation, under construction, όπως θα λέγαν οι πιστοί της αποδομητικής πτέρυγας. Πολύ ωραία. Βλέπω ότι είμαστε και τέταρτο, οπότε έχουμε περίπου άλλα 5 με 6 λεπτά να συνεχίσουμε. Έχουμε ωστόσο κάποιες ερωτήσεις ακόμα. Θα δούμε πόσες θα προλάβουμε. Συνεχίζουμε τώρα με την κυρία Δέσποινα Ξινικάκη. Καλησπέρα σας, συγχαρητήρια, σας ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, θεωρείτε ότι ο Francis Bacon έδωσε απάντηση στο τι πρέπει να κάνουμε τελικά για τη φύση? Ο Francis Bacon, ο οποίος που είναι αρκετά οικείος λόγω προσφάτων ασχολιών, είναι μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα περίπτωση. Θα σας πω μόνο τούτο, ότι είναι ο άνθρωπος που αγαπούν να μισούν οι οικολόγοι, διότι σε ορισμένα γραπτά του προαναγγέλει θριαμβευτικά τα μεταλλαγμένα τρόφιμα. Ο Μπέικον δεν λέει μόνο ότι πρέπει να εκμεταλλευτούμε τη φύση, λέει ότι έχουμε όλη την τεχνολογία και τη γνώση, την επιστημονική που χρειάζεται για να την υπερβούμε, να πάμε πέρα από τη φύση. Στη ρήμη αυτής της πλειοδοσίας λέει ότι μπορούμε να βγάλουμε καλύτερα τρόφιμα από αυτά που δίνει φυσικό το τρόπο η γη. Είναι προάγγελος των μεταλλαγμένων τροφίμων. Γενικότερα ο Μπέικον πίστευε, όπως πάρα πολλοί άλλοι, στο απόλυτο δικαίωμα του ανθρώπου να χρησιμοποιήσει τη φύση κατά το δοκούν και σύμφωνα με τις ανάγκες του, να την εκμεταλλευτεί. Τον Μπέικον το θεωρούν ένα από τους προπάτορες του περίφημου growthism. Τώρα η αγγλική λέξη growth, η ανάπτυξη, ο αναπτυξισμός και η αιμονή με την ανάπτυξη κλπ. Ευχαριστούμε. Η επόμενη ερώτηση είναι από την κυρία Αναστασία Νάτσινα. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ για την εξαιρετική διάλεξη, απολαυστικότατη. Μια μικρή παρατήρηση και μια ερώτηση. Μια παρατήρηση σχετικά με το παρελθόν, τέλος πάντων που είπατε ότι δεν είναι βέβαια το παρελθόν τους ιδεολογικά των πρασίνων, αλλά έτσι αυτό το ναζιστικό. Δεν είναι ιδεολογικά η δική τους καταγωγή των πρασίνων, αλλά είναι του σύγχρονου οικοφασισμού που τους είδαμε αυτούς να εισβάλλουν στο Καπιτόλιο πρόσφατα. Οπότε έχει ένα ενδιαφέρον ξανά. Υπήρχαν και οι οικοφασίστες από αυτούς που εισέβαλαν.
Δεν ξέρω, ίσως... Έτσι ονομάστηκαν, το έμαθα και εγώ πολύ πρόσφατα. Ήταν πιο κοντά. Μη είδες από εκεί που ήσουν, Νατάσα, εσύ. Κάποιοι από αυτούς πρέπει να ήταν, ναι. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Είναι πολύ κοντά, ευτυχώς. Αλλά ναι, νομίζω η κυρία Νάτση να έχει δίκιο. Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δεν ήταν αυτός με τα κέρατα. Αυτός, δεν ξέρω, ήταν υποτίθεται ποιας φυλής. Έτσι τον τον Κομάντσι, δεν ξέρω. Αλλά θα μπορούσα να θεωρήσω ότι είναι μια οπτική εντύπωση οικοφασισμού αυτό. Εν πάση περιπτώσει, μέσα εκεί φαντάζομαι υπήρχε κάθε καρυδιάς καρύδι και προφανώς πρέπει να υπήρχαν και κάποιοι από αυτούς. Πολύ ενδιαφέρον. Να το σημειώσω. Υπάρχει ο όρος... Να σας ρωτήσω, ο όρος οικοφασισμός είναι κάτι το οποίο το έχετε δει? Τώρα, ναι, το είδα με αφορμή τα γεγονότα του Καπιτολίου και λέω οικοφασισμό και... Αυτό είναι... Το οίκο και ήταν αυτό. Μπαίνει μπροστά ως πρώτος θετικός εδώ παντού τώρα. Οίκο. Ναι. Ναι, στην αρχή φοβήθηκα ότι είναι κάποια εκδοχή, ας πούμε, τέλος πάντων, εξαιρετικού, ναι, political correct, τέλος πάντων, στην οικολογία. Μια ερώτηση ειδικά για σας. Πάρα πολλές έχω, σέβομαι πάρα πολύ το χρόνο και τον άλλο. Η κλασική βουκολική παράδοση θεωρείται ότι τροφοδότησε ουσιαστικά, σημαντικά, κάποια κείμενα νεότερα, δηλαδή θα μπορούσατε να διαλέξετε κάποια που υπάρχει μια πραγματική, έτσι, επί της ουσίας, επιρροή. Επιρροή, βέβαια, της κλασικής βουκολικής ποίησης έχουμε σαφέστατα. Κυρίως ήταν, βέβαια, οι εκλογές του Βυργιλίου, τα βουκολικά του Βυργιλίου τα οποία επηρέασαν. Ο Θεόκριτος με το βουκολικό μέρος είναι φυσικά στην αρχή, αλλά η τυποποίηση, η κωδικοποίηση του βουκολικού είδους από τον Βυργίλιο είναι αυτή η οποία επηρέασε και μάλιστα με τρόπο, θα έλεγα, πολύ προφανή και την βουκολική ποίηση της εποχής του Νέρωνα, αλλά βέβαια την αναβίωση της αρκαδικής παράδοσης με την Αρκάδια του Σανατσάρο. Στη συνέχεια όμως η βουκολική ποίηση απέκτησε συμβολικές διακλαδώσεις. Με βουκολικό ένδυμα έχουμε όχι μόνο ποιμενικά ζητήματα, αλλά ζητήματα πολιτικής κλπ. Η βουκολική παράδοση, δυστυχώς, θα ήθελα πάρα πολύ να υπάρχει μια ανάλογη βουκολική παράδοση ελληνόγλωση που να ξεκινάει, ας πούμε, από το Θεόκριτο, αλλά ο Γιάννος και η Παγώνα και ο Λάμπος των βουκολικών μας ερωτικών σεναρίων δεν έχουν καμία σχέση με το Θεόκριτο, φοβούμε. Συνεπώς μιλάμε μόνο για μια καθαρά ευρωπαϊκή παράδοση. Πλούσια, μελετημένη ad nauseam, όπως τα περισσότερα πράγματα, και πολύ σημαντική, εξαιρετικά σημαντική. Δεν ξέρω αν οι σημερινοί οικολόγοι τη γνωρίζουν. Να θυμηθώ να στείλω κάτι που έχω γράψει για μπουκολικές ευτοπίες στις οικολογικές οργανώσεις, μήπως πουλήσω κανέναν τύπο έστω μετά από 20 χρόνια. Ευχαριστούμε την κυρία Νάτσινα. Και θα γίνει μια τελευταία ερώτηση. Βλέπω ότι υπάρχουν και κάποια σχόλια στο chat, όσοι θέλουν να ρίξουν μια ματιά για τη συζήτηση. Έχουμε χρόνο όμως για μια τελευταία ερώτηση που θα την κάνει η κυρία Λουκία Θανασάκη. Κύριε Παπαγγελή, έλα Λουκία. Έλα Λουκία που είσαι. Τη φωνή μου με όσους σε ευχαρίστησαν εκτίμως για αυτό το πανόραμα κυριολεκτικά. Και πραγματικά έχω μία γνήσια ερώτηση. Πολύ συχνά βρίσκω τον εαυτό μου να ρωτάω ερωτήσεις για να συνεχίζει τη συζήτηση. Αλλά ακούγοντάς έτσι όπως μιλούσες, διερωτώ με μήπως αντί να βάλουμε αυτή την διάκριση ανάμεσα στην αστική ποίηση και την βουκολική ποίηση, την ποίηση της φύσης, την Αλεξάνδρεια, και να θεωρήσουμε ότι ο Πλάτωνας ήταν ένας άνθρωπος που τον ενδιέφερε το άστι, εκτός από αυτές την εξαίρεση
του Φέδρου, την οποία ανέφερε η Νατάσα και ίσως και κάποιες άλλες. Μήπως λέω τελικά δεν είναι εκεί η μετάβαση, αλλά μήπως η Αθήνα και όλες οι αθηναϊκές πηγές παρενέβησαν και διέκοψαν κάτι το οποίο το βλέπουμε στην αρχαϊκή ποίηση, παρά το γεγονός ότι είναι τόσο αποσπασματική, γιατί αισθάνομαι ότι και εκεί έχουμε λόγο για τη φύση πάρα πολύ συχνά, και βεβαίως εκεί θα έβαζα και την Οδύσσεια, που μπορούμε να τη δούμε και αυτή ως ένα στοχασμό για τον άνθρωπο και τη φύση, τον άνθρωπο στη φύση. Λουκή, έχεις απόλυτο δίκιο. Παρά την αποσπασματικότητα των μαρτυριών από την πρώτης κλασικής περίοδο, κανείς έχει την αίσθηση μιας πρόσληψης του φυσικού περιβάλλοντος πολύ διαφορετική και πιο έντονη από ό,τι βλέπει στον Πλάτωνα κλπ. Καλά, ο Πλάτωνας γράφει μέσα σε άστιη φιλοσοφία, η πλατωνική κλπ. Είναι μια πολιτικο-ηθική φιλοσοφία που δεν χρειάζεται το background, ας πούμε, της φύσης. Αυτό που θέλω να πω όμως, με αφορμή την ερώτηση που κάνεις, είναι το εξής. Το σύνολο των αναφορών στη φύση που έχουμε, είπες για την Οδύσσεια, η περιγραφή του Σπηλαίου της Καλυψός στην Ογυγή, έτσι δεν είναι? Πολύ ιδυλιακό, εξαιρετικό. Και έχουμε και άλλα κομμάτια, από αυτά που ξέρεις πολύ καλύτερα από εμένα εσύ στην λυρική ποίηση. Όλα αυτά, αν τα δει κανείς με τα κριτήρια της ρομαντικής, με κεφαλαίο το ρο, αντίληψης της φύσης, θα κατατάσσει περισσότερο στην κατηγορία του ιδυλιακού, αλλά όχι αυτού που καταλαβαίνει σήμερα ο μεταρομαντικός άνθρωπος για τη σχέση του ανθρώπου με τη φύση. Συνεπώς υπάρχει ιδυλιακότητα στην αρχαιότητα, όπως βέβαια υπάρχει και ρομαντικός έρωτας, και υπάρχουν όλα αυτά τα πράγματα τα οποία τα έχουμε και σήμερα, και μερικοί θεωρούν ότι είναι κατασκευές νεότερες. Μπορεί να είναι κατασκευές, αλλά το υλικό υπάρχει προφανώς. Υπάρχει ιδυλιακότητα. Αυτή η σχέση με τη φύση, η άμεση που συγκλονίζει με τον τρόπο που συγκλονίζει τους ρομαντικούς, δεν υπάρχει. Εμένα μου κάνει εντύπωση. Δεν έχουμε ούτε μία περιγραφή με τους τόνους του υψηλού, sublime, για βουνά, για θάλασσες, ενδεχομένως στις τρικυμίες κάτι γίνεται. Τα βουνά δεν τα περιγράφει κανένας, και η Ελλάδα, δόξα τω Θεώ, δεν έχει και τίποτε άλλο. Αίσθηση του τοπίου στην απειλητική του εκδοχή έντονη δεν έχουμε. Αυτό που δηλαδή στο υψηλό του Καντ είναι μαζί δέος, φόβος και θαυμασμό, δεν το βλέπω να υπάρχει. Συνεπώς για μένα η βασική διάκριση είναι αυτή η λογική. Αλλά συμφωνώ απόλυτα με αυτό που λες για τα προ. Πολύ ωραία. Ολοκληρώνουμε επομένως και αυτό το στάδιο. Να ευχαριστήσουμε και πάλι. Έχουμε και άλλες ερωτήσεις, κύριε Κατσαρέλη, ή σταματάμε το? Βλέπω ότι έχει σηκώσει ένας κύριος Αναστάσιος στο χέρι του. Είναι πιεσμένος ο χρόνος, αλλά αν θέλει να κάνει μία γρήγορη ερώτηση και κλείνουμε. Ναι. Ωραία. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχήν ήταν εξαιρετική ομιλία. Και το ερέθισμα για αυτήν την ερώτηση είναι όσο είπατε για τον Francis Bacon και τους αποδομιστές του Derrida. Εγώ θα ίσως να είναι πιο προσγειωμένη και πιο πολιτική ερώτηση που θα ήθελα να σας κάνω, και είναι η εξής. Σήμερα, ποια είναι η σχέση τελικά φύσης και πολιτικής με όλα αυτά που ζούμε? Ναι, λέτε ποια είναι η σχέση φύσης και πολιτικής με όλα αυτά που ζούμε. Εννοείται, όταν λέτε αυτά που ζούμε, τη συγκυρία, την τωρινή. Όχι μόνο τη συγκυρία, γενικά και τη συγκυρία και το χρονικό διάστημα πρώτης συγκυρίας. Εγώ έχω την αίσθηση ότι το mainstream της πολιτικής έχει ακόμα ενωθεί, αφού γραστεί και πάρει στα σοβαρά κινδύνους που προφανώς υπάρχουν. Και σας το λέω αυτό ως άνθρωπος ο οποίος πρόσφατα προσιλητίστηκα και εγώ στην σοβαρότητα της κατάστασης, δεν ήμουν αδιάφορος, αλλά ακούω μέσα στην Ακαδημία Αθηνών
τον Ζερεφό, ο οποίος είναι ειδικός για ρύπανση του περιβάλλοντος και διάφορα και συζητήσεις που έχουν γίνει, και κυριολεκτικά έχω τρομάξει. Και δεν είναι κάτι το οποίο, αν μου πούν για παράδειγμα ότι η Γη θα γίνει πρώτα κόκκινος γίγαντας και μετά λευκός νάνος μετά από 5 δισεκατομμύρια χρόνια, δεν έχω πρόβλημα. Αλλά αυτό μου λένε θα γίνει αύριο μεθαύριο. Άρχισε και σκέφτομαι. Δεν ξέρω αν το mainstream της πολιτικής έχει πάρει τα πράγματα τόσο σοβαρά. Για να μην σας πω για setbacks όπως αυτό με τον Τραμπ και διαφόρους άλλους. Τι γίνεται σήμερα στην Κίνα, όπου αυτή η ασυδοσία της ανάπτυξης, του growthism που λέγαμε, καταστρέφει περιβαλλοντικά τα πάντα. Συνεπώς, για μένα υπάρχει ένα ζήτημα σήμερα το οποίο πρέπει να μπει πιο επιτακτικά στην ατζέντα των πολιτικών. Δεν νομίζω ότι έχει μπει. Δεν έχω την αίσθηση αυτή. Σας ευχαριστώ και συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε και για αυτήν την τελευταία τοποθέτηση. Πότε ολοκληρώσαμε αυτό το στάδιο της συζήτησης. Κυρία Πεπονίδ, έχετε κάποια σκέψη? Η σκέψη που έχω είναι ότι θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ θερμά τον κύριο Παπαγγελή για την... πραγματικά νομίζω ότι μετέτρεψε και με την ομιλία του και με την συνομιλία του την ατοπία των συνευρέσεων στο Zoom σε μία πραγματική συνομιλητική και υπ' αυτή την έννοια, και νομίζω ότι αυτό θα του αρέσει, πολιτική ευτοπία. Ήσουν βέβαιη ότι θα μου αρέσει και η αντίδρασή μου θα σε κάνει ακόμα πιο βέβαιη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Νατάσα μου. Θέλω να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου. Βαγγέλη, έχω το λόγο για... Βεβαίως, κλείνουμε, οπότε σιγά-σιγά ναι. Κάπως έτσι το λένε στις αθλητικές εκπομπές, αποφώνηση μάλλον. Θέλω να ευχαριστήσω όλες τις φίλες και τους φίλους που μας παρακολούθησαν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Να πω το τελευταίο στη συνέχεια όσων είπαμε και συζητήσαμε. Έχω την εντύπωση ότι οι άνθρωποι, η ανθρωπότητα κινείται συνεχώς ανάμεσα σε δύο, είτε τη συνειδητοποίηση ακριβώς είτε όχι, τάσεις. Η μία είναι ο πολιτισμός και ό,τι κατορθώνουμε ως νοήμονα όντα υπερβαίνει, βελτιώνει αυτό που φυσικά μας φαίνεται ατελές, και η άλλη είναι όταν μπουχτίσουμε μία τάση επιστροφής στο απλούστερο και στο λιτότερο. Και αυτό το είδος της διαλεκτικής εξελίσσεται. Έχω την εντύπωση όλο το παιχνίδι παίζεται εκεί ανάμεσα. Απλώς, τα τελευταία χρόνια, με όσα συμβαίνουν και είναι απτά αυτά που συμβαίνουν, έχω την εντύπωση ότι αυτή η διαλεκτική σκιάζεται όλο και περισσότερο από τη συνειδητοποίηση κινδύνων. Και νομίζω κάπου εκεί είμαστε και κάπου εκεί πορευόμαστε αυτή τη στιγμή. Να ονειρευτούμε την Αρκαδία, είπα, σε αυτό το πίνακα εμφανίζεται στην άκρη της ευτοπίας αυτός ο great leveler με το δρεπάνι και λέει την Αρκάδια εγώ. Μάλιστα. Ευχαριστούμε για αυτές τις σκέψεις. Και κλείνουμε πλέον. Θα ήθελα να θυμίσω ότι η επόμενη εκδήλωση θα γίνει την Τετάρτη 17 Μαρτίου, πάλι στις 7, με το πάνελ Φιλελευθερισμός και Ελληνική Επανάσταση, στο οποίο θα μιλήσουν ο καθηγητής ηθικής και πολιτικής φιλοσοφίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, Φιλίμων Παιωνίδης, με θέμα ο Ιερεμίας Μπένθαμ ως κριτικός των πρώτων πολιτικών θεσμών της Επανάστασης, και η αναπληρώτρια καθηγήτρια Ευρωπαϊκής Ιστορίας και Πολιτισμού στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, η κυρία Άννα Καρακατσούλη, με θέμα η Βρετανική συμμετοχή στη φιλελεύθερη διεθνή. Το πάνελ θα συντονίσει η καθηγήτρια Κλασικής Φιλολογίας στο Πανεπιστήμιο Κρήτης και επιστημονική συνεργάτηδα του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών, η κυρία Λουκία Θανασάκη. Στις αρχές Μαρτίου θα αποσταλεί βέβαια η πρόσκληση σχετικά με αυτή την εκδήλωση. Για να παρακολουθείτε τις ανακοινώσεις σχετικά με τις επόμενες εκδηλώσεις μας, μπορείτε πάντα έτσι να εγγραφείτε στη λίστα επαφών του κέντρου μας, πηγαίνοντας στην ιστοσελίδα μας greece.chs.harvard.edu
Κλείνω λοιπόν εκφράζοντας τις πιο θερμές ευχαριστίες στον αγαπητό κύριο Παπαγγελή για τη συμμετοχή του στο πρόγραμμα εκδηλώσεων Event Series 2021. Ευχαριστώ επίσης τα υπόλοιπα μέλη της Επιτροπής του Προγράμματος Event Series, την κυρία Νατάσα Πεπονή, που είχε και σημαντικό ρόλο στην παρουσίαση της απόψινής εκδήλωσης, την κυρία Άννα Σταυρακοπούλου, την κυρία Λουκία Θανασάκη, τον κύριο Ξενοφόντα Παπαρηγόπουλο και τον κύριο Χρήστο Γιαννόπουλο. Ευχαριστώ ακόμα και τους συναδέλφους μου από το κέντρο, που κάθε χρόνο συμβάλλουν καθοριστικά στην προετοιμασία και στο συντονισμό αυτής της σειράς. Ιδιαιτέρως την πολύ αγαπητή συνάδελφο Μίνα Τσεντούρου, που είχε την αρχισυνταξία σε τεχνικό επίπεδο της απόψινής εκδήλωσης. Και φυσικά ευχαριστούμε πολύ όλους και όλες εσάς για την απόψινή σας παρουσία μέσω της πλατφόρμας Zoom και της πλατφόρμας του YouTube για όσους μας παρακολουθούν από εκεί. Θα θέλαμε πολύ να ήμασταν αυτή τη στιγμή όλοι μαζί στο κτίριό μας, στο Ναύπλιο, για να απολαύσουμε ένα ποτήρι κρασί προς τιμή του καλεσμένου μας ομιλητή, ως ήτιστε στις εκδηλώσεις μας. Μάλιστα γίνεται σε αυτόν εδώ το χώρο που βλέπετε πίσω μου. Ας γίνει λοιπόν και αυτό από απόσταση, σύν της άλλης. Και άρα, όπως θα έλεγε και ο Ράτιος, Nunc est bibentum. Σας στέλνουμε τις καλύτερες ευχές μας, προσδοκώντας να ανταμώσουμε ξανά σύντομα. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ σε όλες και σε όλους.